Επίσης θέλει να μάθει αν είναι αστροπόρο, starseed, και πληροφορίες γύρω από αυτό το θέμα, ενσαρκώσεις σε πλανήτες, αν έχει heart chakra, δηλαδή αγάπη και τα λοιπά. Ωχ, Θεέ μου, δεν ξέρω καν τι να πω και πώς να το πω, γιατί αυτό μου έρχονταν και πριν, ήδη άρχισα να τα λέω αυτά. Heart chakra όλοι έχουν, δεν υπάρχει άτομο στη γη που να μην έχει heart chakra. Όλοι έχουν το chakra της καρδιάς και όλοι μπορούν να συνδεθούν με την ενέργεια της ανιδιοτελούς αγάπης. Όλοι, δεν υπάρχει κάποιος που δεν το έχει. Απλώς κάποιοι έχουν μπλοκαρισμένο το chakra, λειτουργούν πιο πολύ από το νου, κάποιοι άλλοι έχουν ανοιχτό το chakra και λειτουργούν μέσα από την καρδιά. Αυτή η ερώτηση, εντάξει, εδώ τελειώνουμε, αυτή είναι η απάντηση. Βλέπω μια εικόνα που είναι μια μπάλα φωτός, μια απίστευτη τεράστια μπάλα φωτός. Ονόμασε την πηγή όπως θέλεις, είναι συμβολική σκηνή. Και βλέπω ολόκληρο το σύμπαν και υπάρχουν διάφοροι πλανήτες. Είναι τεράστιο, δηλαδή ο νους μου δεν μπορεί να το πιάσει όλα, αλλά είναι μια τεράστια μπάλα φωτός και το σύμπαν, γύρω της είναι το σύμπαν, τα πάντα και δημιουργείται συνέχεια, δημιουργείται καινούριο. Και αυτή η μπάλα στέλνει έτσι μικρές σπίθες, στέλνει μικρές σπίθες. Κάποιες σπίθες πέφτουν σε αυτό το πλανήτη. Κάποιες σπίθες πάνε σε άλλους πλανήτες. Κάποιες σπίθες πάνε σε άλλους κόσμους, άλλες διαστάσεις, γιατί αυτό είναι θέμα, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Συγγνώμη, δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είναι σαν να ο κάθε πλανήτης σαν να έχει διάφορες στρώσεις ενεργειακές, σαν κρεμμύδι σκέψου, και αυτές οι σπίθες όσο είναι στις πιο ελαφριές στρώσεις είναι πιο φωτεινές. Όσο πιο κάτω πέφτουν είναι πιο σκοτεινές, πιο βαριές. Και αυτές οι σπίθες ανάλογα με την πυκνότητα της διάστασης στην οποία πέφτουν και ανάλογα στο μέρος του σύμπαντος στο οποίο πέφτουν, καθώς πέφτουν παίρνουν κάποια μορφή. Όμως αυτή η μορφή είναι μέσα στη σπίθα αυτή, μέσα στη φούσκα του φωτός. Αυτή η φούσκα δεν αλλάζει, απλώς στις πιο ανάλαφρες στρώσεις αυτό το φως είναι πιο δυνατό και γίνεται πιο καλή επικοινωνία με το φως και τη φυσική μορφή ή ενεργειακή μορφή. Γιατί κάποια δεν έχουν μορφές φυσικές όπως έχουμε εμείς, είναι σκέτη ενέργεια. Και είναι πιο εύπλαστο. Βλέπω ότι αλλάζει αυτή η ενέργεια και ανάλογα πώς αλλάζει και αυτή η σπίθα. Είναι πιο πολύ συνδεδεμένο. Και όταν πέφτουν στις πιο πυκνές στρώσεις, νιώθουμε πιο πολύ αποκομμένοι από το φως. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν υπάρχει αυτό το φως. Σημαίνει απλώς ότι η πληροφορία από το φως, από τον αληθινό μας εαυτό, στο σώμα που βρίσκεται μέσα στη φούσκα αυτή του φωτός, η επικοινωνία αργεί. Αργεί επειδή είναι πιο πυκνή η διάσταση. Αργεί, δεν υπάρχει άμεση επικοινωνία. Γι' αυτό χρειαζόμαστε διαλογισμό, χρειαζόμαστε να ησυχάσουμε το νου μας για να υπάρχει αυτή η επικοινωνία. Ταυτόχρονα, επειδή το σώμα είναι μέσα μας, επηρεάζει το ενεργειακό μας πεδίο. Δηλαδή, αυτό που έλεγα πριν, δεν θέλω να το ξαναπώ, ότι όλες οι στρώσεις μας πρέπει να είναι καλά για να είμαστε εμείς σαν σύνολο καλά. Αυτή η εικόνα που βλέπω όμως, ότι όλοι προέρχονται από την ίδια μπάλα φωτός. Δεν υπάρχει, ξέρεις, υπάρχει κάποια παρεξήγηση σε αυτή τη θεωρία starseed. Όταν αρχίζει η μνήμη μας ότι δεν είμαστε μόνο
Δεν είμαι εγώ η Αλεξάνδρα, ότι η Αλεξάνδρα ήταν και η Μίριαμ, ήταν και διάφορες προηγούμενες ζωές. Ανοίγει η συνείδησή μας. Είμαστε έτοιμοι να αποδεχτούμε κάποιες πληροφορίες, κάποιες αλήθειες για τον εαυτό μας που δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε πριν. Καταλάβες, οπότε ο νους μας κάνει ερωτήσεις για να μάθει. Όμως εδώ υπάρχει μια μεγάλη παγίδα, γιατί βλέπω τι γίνεται. Ανάλογα με το πού πέφτουν αυτές οι σπίθες φωτός, αυτές οι φουσκάλες φωτός, και ανάλογα αυτές μετά σαν να έχουν ελεύθερη βούληση, μπορεί να θέλουν να μείνουν σε μια διάσταση για περισσότερες ζωές. Ας πούμε, μπορεί να μείνουν στη γήινη διάσταση για περισσότερες ζωές και μετά να πάνε αλλού, ή μπορεί να μην θέλουν να ενσαρκωθούν ποτέ σε μορφή έτσι, φυσική, μπορεί να θέλουν να είναι μόνο σε μορφή ενέργειας. Και κάποιες δημιουργούνται πιο πριν, κάποιες πιο μετά, γιατί αυτή η μπάλα δεν σταματάει να στέλνει αυτές τις σπίθες. Όμως τι γίνεται, αυτές οι σπίθες που πέφτουν σε διάφορα σημεία παντού, κάποιες φορές επιστρέφουν στην πηγή. Επιστρέφουν, είναι εκεί για κάποιο διάστημα, ενώνονται με ένα και μετά λένε «ΟΚ, εντάξει, φτάνει, πάω να βιώσω κάτι άλλο». Καταλάβες δηλαδή, είμαστε απέραντοι και η ιστορία μας είναι τεράστια. Δεν είναι μόνο η προηγούμενη ζωή, χεστήκαμε την προηγούμενη ζωή. Είμαστε ένα, όλοι είμαστε ένα. Και εδώ θέλω να το πω, γιατί εσύ θα το πεις και σε άλλους. Είναι σημαντικό για να το καταλάβεις τώρα. Ότι αυτή η θεωρία με τα Starseeds έχει ένα κίνδυνο, ένα αλάτωμα, ότι δημιουργεί κατηγορίες, χωρίζει ανθρώπους και ψυχές σε κατηγορίες. Εγώ είμαι Starseed, άρα είμαι από άλλες διαστάσεις, έχω απίστευτη ιστορία και είμαι καλύτερη από σένα που είσαι εγκλωβισμένη στο γήινο κάρμα. Είναι λάθος. Αυτές οι ψυχές που είναι στο γήινο κάρμα για αιώνες είναι πολύ γενναίες ψυχές και έχουν μάθει τον εαυτό τους μέσα από άπειρες δυσκολίες, γιατί είναι δύσκολη η ζωή εδώ στη γήινη διάσταση, σε άλλες διαστάσεις και σε άλλους πλανήτες και σε άλλες πραγματικότητες. Όμως αυτή η ψυχή που μετά, η γήινη ψυχή που θα πάει μετά σε άλλον πλανήτη, πάλι θα είναι Starseed για εκείνες τις ψυχές που ξέρουν εκείνες τις πραγματικότητες. Καταλάβες, δηλαδή αυτή η έννοια Starseed κάπου χάνει το νόημα. Όλοι προερχόμαστε από την ίδια φούσκα φωτός, από την ίδια πηγή. Τώρα, ποια είναι η ιστορία μας? Είμαστε απέραντοι. Έχουμε άπειρες ζωές ο καθένας μας. Είτε σε μορφή ενέργειας, είτε στη πηγή. Είμαστε όλοι ένα. Δηλαδή, απλώς όπως βλέπω, στέλνει, αυτή η πηγή στέλνει. Και αυτό που στέλνει μπορεί να θεωρείται νέα ψυχή που δεν είναι τόσο έμπειρη στη γήινη διάσταση, αλλά αυτή η ψυχή μπορεί να είναι έμπειρη σε άλλες διαστάσεις. Κατάλαβες? Και αυτή η ψυχή που είναι εγκλωβισμένη στο γήινο κάρμα, κάποια στιγμή θα φύγει από εδώ, θα πάει αλλού και θα έχει απίστευτες εμπειρίες αυτές που βίωσε, που θα βοηθήσουν άλλες διαστάσεις πάλι, άλλες πραγματικότητες. Θα έχει απίστευτες γνώσεις αυτή η ψυχή για άλλους που δεν έχουν ζήσει αυτή την πραγματικότητα. Και αυτές μοιράζονται, ανταλλάζονται. Και αυτή η νέα ψυχή μπορεί να μην είναι καθόλου νέα ψυχή. Μπορεί να έχει επιστρέψει στη πηγή και να είχε βιώσει άπειρα πριν. Δηλαδή είναι όλα ένα. Δηλαδή πραγματικά όλα ένα. Όλα ένα. Αυτή τη συνεδρία νιώθω ότι πρέπει να τη δημοσιεύσω στο κανάλι για όλους. Γιατί υπάρχει μια μεγάλη παρεξήγηση και υπάρχει πολύ το παιχνίδι του εγώ. Εγώ είμαι Starseed
Και εγώ είμαι καλύτερη από εσένα που είσαι εγκλωβισμένη στο γήινο κάρμα. Δεν υπάρχουν καλύτεροι ή χειρότεροι. Είμαστε όλοι ένα. Όλοι ένα. Όλοι προερχόμαστε από την ίδια πηγή. Όλοι έχουμε απέραντη ιστορία, πραγματικά άπιαστη από το νου μας, ανθρώπινο. Όλοι έχουμε ελεύθερη βούληση να βιώσουμε ό,τι θέλουμε να βιώσουμε. Όλοι. Όλοι. Και πρέπει να αναλάβουμε και ευθύνη γι' αυτό. Δηλαδή, αν ήρθαμε εδώ στη γη, βιώνουμε αυτή τη γήινη ζωή. Δεν θέλουμε να φύγουμε στη πνευματική ζωή πάλι ή με το ζόρι να φύγουμε σε άλλες διαστάσεις. Εδώ είμαστε. Αναλαμβάνουμε ευθύνες για την απόφαση της ψυχής μας. Αυτό. Οπότε για τα Star Seeds, συγγνώμη που σου απαντάω έτσι, αλλά είναι πολύ λανθασμένη η θεωρία ότι για τα Star Seeds, γιατί αυτή η γήινη ψυχή που δεν είναι γήινη, είναι πάλι προέρχεται από την πηγή, αλλά είναι εδώ πολλά χρόνια και έχει άπειρες εμπειρίες εδώ, θα πάει σε άλλη διάσταση και θα είναι Star Seed για αυτούς, κατάλαβες. Και θα πάει, κάποια στιγμή θα πάει. Όλα αλλάζουν. Είναι ελεύθερη βούληση μας που θα πάμε. Είναι απίστευτο. Είναι και όλοι είμαστε ένα. Όλοι είμαστε ένα. Όλοι είμαστε το ίδιο φως ακριβώς. Απλώς όσο πηγαίνουμε στις πιο πυκνές πραγματικότητες, σαν να νιώθουμε πιο πολύ αποκομμένοι από τη ψυχή μας, αλλά δεν είναι έτσι. Αυτή είναι εκεί. Η ψυχή είναι εκεί πάντα. Απλώς η επικοινωνία είναι λίγο πιο δύσκολη. Αυτό. Η οικογένειά της είναι κάποιος από αυτούς αστροπόρος, Star Seed, είτε αν είναι αδερφές ψυχές της, είτε ομάδα ψυχών, και πληροφορίες γύρω από αυτό. Με μια αδερφή νιώθω ότι έχεις πιο πολύ έτσι, κοινό. Έχετε κοινό παρελθόν, σαν να είναι κοινή οικογένεια ψυχών, και πάλι προσοχή. Η οικογένεια ψυχών σημαίνει ότι δημιουργήθηκαν, δηλαδή πως στέλνει η πηγή τις βουλίτσες φωτός, αυτές σαν να δημιουργήθηκαν την ίδια περίοδο, κάποια στιγμή και κάποια στιγμή είχατε ζήσει μαζί σε άλλες ζωές και γνωρίζεστε καλά. Με μια πιο πολύ νιώθω, με μια αδερφή, πιο πολύ έχετε κοινό. Για όλους τους άλλους δεν νιώθω κάτι. Και νιώθω κάποιους φίλους. Κάποιοι φίλοι επίσης είναι οικογένεια ψυχών που λέμε. Αλλά πάλι και εδώ θέλει θεωρία. Δεν είναι ακριβώς οικογένεια ψυχών, είναι που έχουν ζήσει κάποια στιγμή στο παρελθόν την ίδια πραγματικότητα μαζί και γνωρίζονται καλά. Αυτό μπορούμε να ονομάσουμε οικογένεια ψυχών, γιατί όλοι είμαστε η μια οικογένεια, όλοι προερχόμαστε από την ίδια πηγή, αυτό ήθελα να πω. Όμως αυτές οι ψυχές που γνωρίζονται από πριν, που έχουν ζήσει μαζί και έχουν μπει αρκετές φορές σε συνεργασία μαζί σε διάφορες ζωές, έτσι, γιατί αυτοί αποφασίζουν ότι εσύ θα παίξεις αυτό, εσύ αυτό θα κάνουμε, άντε πάμε να παίξουμε. Και ενσαρκωνόμαστε, έτσι, και αυτοί συναντιούνται και υπάρχει αυτό που λέμε σαν να σε ξέρω από πριν. Οπότε μια αδερφή νιώθω, μικρότερη, με μία σαν να είστε λίγο πολύ διαφορετικές, με μία έχετε κάποια κοινά, κάποια όχι, και με μία είστε αρκετά κοντά. Έτσι το νιώθω. Και με τη μία έχετε πιο πολύ κοινή ιστορία ψυχής, κάπως έτσι. Αίγυπτος μου έρχεται κιόλας, λίγο, Αίγυπτος. Κάπου στην Αίγυπτο ίσως είχατε συναντηθεί. Έχεις πολλά να μάθεις για τον εαυτό σου, αλλά πρέπει να ησυχάσεις τον νου σου, το εγώ σου. Πιο πολύ μέσα από την καρδιά, όχι από το νου να λειτουργείς. Και μέσα από το σώμα σου. Και εκεί θα σου έρθουν όλες οι απαντήσεις, αλλά τη σωστή στιγμή. Γιατί τώρα δεν έχεις χτίσει τα γερά θεμέλια που λέγαμε στην αρχή. Δηλαδή αρχίσουμε από το σώμα και όλα τα άλλα θα έρθουν αργότερα, ακόμα αργότερα. Τώρα, στο εδώ και τώρα πρέπει να επιστρέψεις.
για να είσαι εσύ καλά και να μπορέσει το σώμα σου να υποστηρίξει αυτές τις ενέργειες που θα σου έρθουν. Εντάξει. Θα περάσουν αυτή η οικογένειά της και η ίδια στη 5η διάσταση που θα μπούμε μετά το μεγάλο ηλιακό φλας. Λοιπόν, εγώ για αυτό το ενεργειακό φλας ακούω εδώ και... περίμενε, θα μετρήσω. 6-7 χρόνια. Και κάθε φορά για το μεγάλο ενεργειακό φλας ακούω θα γίνει τώρα, τον Αύγουστο, τώρα την πύλη του λιονταριού, ξέρω εγώ πώς το λένε στα ελληνικά, όχι στο νέο έτος, ξέρω εγώ τι, στην εποχή του υδροχώου, είναι ήδη 5-6-7 χρόνια αφού το ακούω, ότι τώρα θα γίνει και τώρα θα γίνει και τώρα θα γίνει. Εγώ θα πω το εξής και το νιώθω πάρα πολύ, δηλαδή ήδη που ηχογραφούσα αυτή την ερώτηση, αντέδρασε όλο μου το σώμα μου, όλο, δηλαδή ένιωσα ένα σφίξιμο ότι αυτοί οι άνθρωποι που το υποστηρίζουν και υπάρχουν διάφοροι στο ίντερνετ και πολλοί, εγώ επειδή δουλεύω και για τους Πολωνούς και για την Ελλάδα, αυτή η θεωρία είναι πάρα πολύ δυνατή εδώ στην Ελλάδα και στην Πολωνία όχι τόσο. Έχω κάνει συνεδρίες με άτομα που έκλαιγαν ότι το Δεκέμβρη, αυτό ήταν πριν από 5 χρόνια, ότι το Δεκέμβρη θα γίνει αυτό το φλας και δεν θα είμαστε πλέον σε φυσική μορφή, θα είμαστε πνεύματα. Κοίταξε, ακόμα είναι όπως είναι. Οπότε, το μόνο που έχω να σου πω, αυτό που έλεγα στην αρχή, αυτές οι διαστάσεις υπάρχουν και θα υπάρχουν πάντα ήδη. Υπάρχουν από πάντα. Δεν περνάμε κάπου. Στην 5η διάσταση είμαστε με τη συνείδησή μας όταν κάνουμε διαλογισμό, όταν συνδεόμαστε με τον εαυτό μας, με τον ανώτερο μας εαυτό. Και ταυτόχρονα όμως θα είμαστε εδώ πάντα. Μην νομίζεις ότι θα είσαι σε άλλη πραγματικότητα, εδώ θα είσαι. Απλώς αυτό που θα γίνεται στη 3η διάσταση δεν θα σε επηρεάζει, θα τα βλέπεις, δεν θα σε επηρεάζει. Και μπορείς να μεταφέρεσαι ανάμεσα στις διαστάσεις. Μπορείς να είσαι στη 3η, μπορείς να είσαι στη 4η, 5η. Όλα αυτά είσαι ήδη, γιατί είσαι και πνεύμα και σώμα. Εγώ νιώθω ότι πρέπει να απομακρυνθείς άμεσα από άτομα που λένε αυτές τις ιστορίες. Άμεσα όμως. Γιατί θα πάθεις ότι έπαθαν τα άτομα που είχα κάνει συνεδρίες, ψύχωση. Στο τέλος εγώ προσωπικά τους έστειλα σε ψυχολόγο γιατί δεν είχε καμιά σχέση με καμιά διαίσθηση. Η διαίσθηση είναι το σώμα σου να το θυμάσαι. Μπορείς να έχεις πρόσβαση στις πληροφορίες που θα σου δώσει ο ανώτερος εαυτός, η διαίσθησή σου κλπ. Αλλά όπως σου είπα, εδώ και 5, 6, μπορεί και 7 χρόνια ακούω την ίδια ιστορία για το φλας. Δεν έχει συμβεί. Είναι ένα μεγάλο ψέμα που προκαλεί και τρόμο στα κάποια άτομα, γιατί σου λέω κάποια άτομα έκλαιγαν ότι θα χάσουν κάποια άτομα από την οικογένειά τους, γιατί όλοι αυτοί δεν θα περάσουν στη 5η διάσταση και τι θα γίνει. Μια χαρά ζουν και μια χαρά απομακρύνθηκαν από την ψεύδο spirituality, ψεύδο πνευματικότητα. Δεν είναι πνευματικότητα. Ένας αγρότης είναι πνευματικός. Αυτή η πνευματικότητα είναι ψεύδο πνευματικότητα, είναι new age stories. Κοίταξε, δεν μπορώ να πω κι εγώ είχα πολλές τέτοιες εμπειρίες, αλλά εγώ ας πούμε πήγαινα να περπατήσω στα χωράφια από εδώ στο δάσος και ένιωσα αυτές τις απίστευτες δονήσεις. Και μου έλεγε ο άντρας αυτός, σταμάτα, κλείσε τα μάτια σου, νιώσ' το, εδώ είσαι στη 5η διάσταση. Και όμως ήμουν αυτό εδώ και τώρα. Δεν έγινε κάποιο θαυματουργό φλας, ξέρω εγώ τι. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Έχουμε πρόσβαση σε όλες αυτές τις διαστάσεις όποτε θέλουμε, αλλά ταυτόχρονα έχουμε το σώμα μας το οποίο θα είναι εδώ. Η ψυχή μας είναι αλλού, δηλαδή είμαστε ταυτόχρονα, είμαστε multi-dimensional beings, κατάλαβες, δηλαδή είμαστε πολυδιάστατα όντα. Δεν είμαστε μόνο το σώμα μας να πάει πού, δεν πάει πουθενά, το σώμα μας εδώ θα μείνει.
το πνεύμα μας όμως, η ενέργειά μας μπορεί να είναι ταυτόχρονα σε άλλες διαστάσεις. Κατάλαβες, η συνείδηση μας μπορεί να είναι σε άλλη διάσταση. Άρα μην το μπερδεύεις. Το σώμα σου εδώ θα μείνει, δεν θα πάει αλλού. Η συνείδηση σου όμως μπορεί να ανέβει σε άλλη διάσταση. Κατάλαβες. Και μην ακούς σε παρακαλώ για αυτές τις ιστορίες. Ίσως θα αρχίσω να επιστρέφω στα βιντεάκια. Πολλά δεν τα έχω μεταφράσει στα ελληνικά. Μακριά από τις ομάδες ανθρώπων που είναι ψευδοπνευματικότητα, που λένε τέτοια πράγματα. Είναι απίστευτα κακό, δημιουργούνται ψυχώσεις στους ανθρώπους. Δηλαδή πιο πολύ να κάνεις το διαλογισμό που να είσαι στο εδώ και τώρα, γιωμένη, παρούσα στο σώμα σου, παρά να κάνεις αυτό. Το έχω περάσει κι εγώ πριν από 6-7 χρόνια. Δεν με οδήγησε σε κάτι καλό. Είχα παρατήσει τελείως το σώμα μου, δεν ήθελα να βρίσκομαι εδώ. Έχω χάσει επαφές με ανθρώπους και έχω κάνει πάρα πολλές συνεδρίες με άλλα άτομα. Τώρα, συγγνώμη, μου χτύπησε πάρα πολύ αυτή η ερώτηση. Ότι βρίσκεσαι σε λάθος περιβάλλον. Μπορεί να αντιδράσεις τώρα πολύ απότομα απέναντί μου. Μπορεί να μου πεις ότι δεν είναι ο ανώτερος αυτός που το λέει και είναι λογική μου. Όχι, δηλαδή ήδη που ηχογραφούσα την ερώτηση, δεν έβλεπα αυτές τις εικόνες εννοείται για το σύμπαν και την πηγή, αλλά μου χτύπησε πολύ έντονα ότι σαν να είχα επιστραφεί στο δικό μου το τραύμα, γιατί στο τέλος σου μένει τραύμα. Γιατί πιστεύεις τόσο πολύ σε κάτι που είναι μια ψευδαίσθηση, που σου την πούλησε κάποιος άλλος. Και σου δημιουργείται μετά τραύμα γιατί δεν θέλεις να εμπιστευτείς τη διαίσθησή σου. Κατάλαβες, γιατί πίστεψες τόσο πολύ σε μια ανώτερη mission. Έχω τη mission, πώς το λένε τα ελληνικά, ότι εγώ είμαι εδώ για να σώσω τον κόσμο, είμαι εδώ για να κάνω κάτι. Αλλά ταυτόχρονα είναι ένα παιχνίδι του εγώ. Εγώ είμαι καλύτερα από εσένα, γιατί εγώ είμαι εδώ για να σε σώσω. Εσύ είσαι χαμένος και χρειάζεσαι την βοήθειά μου. Είναι μπουρδες, είναι ψέματα, είναι μια ψευδαίσθηση, είναι παιχνίδι του εγώ. Και γι' αυτό το λέμε ψευδοπνευματικότητα. Δεν έχει σχέση με πνευματικότητα, είναι σχέση με παιχνίδι του εγώ. Και όλες αυτές οι θεωρίες ότι είμαστε εμείς επιλεγμένοι, είμαστε stars, είμαστε καλύτεροι, είναι παιχνίδι του εγώ. Πρόσεχε, είναι παγίδα. Είναι New Age παγίδα. Πρέπει να επικεντρωθείς στο down to earth spirituality. Αυτό είναι υγιεινό. Αυτή είναι αληθινή πνευματικότητα. Down to earth. Θεέ μου, συγγνώμη που το λέω τόσο απότομα, αλλά μου χτυπάνε παντού καμπανάκια και κόκκινο φως, ξέρεις, ότι αλάρμ, συναγερμός, ότι δεν είναι σωστό αυτό και δεν είναι σωστό το μέρος στο οποίο βρίσκεσαι. Μακριά από αυτές τις θεωρίες. Μακριά. Και είχα πάρα πολλά άτομα, θα σου πω μια ιστορία με μια κοπέλα που έκανε επίσης, αυτή είναι από την Αθήνα και κάνει υπνώσεις. Και στη συνέχεια, τότε που γινόταν οι εκλογές στην Αμερική με τον κόλλησα τώρα, τον βλέπω με την πάπια, πώς τον λένε, Θεέ μου, κόλλησα. Και ότι πρέπει να κερδίσουν οι άλλοι, ότι τώρα θα γίνει το flash και πρέπει να μαζέψουμε τροφές, γιατί δεν θα έχει φως για κάποιες μέρες. Ήτανε τόσο απορριμμένη, ήτανε συνέχεια στο Facebook να ανεβάζει εικόνες με αγγέλους, με φως, με ξέρω εγώ τι. Τώρα άμα την δεις, πέρασαν πόσα χρόνια από τις εκλογές, πόσα χρόνια, βάζει μόνο το Χριστό. Την βλέπω τώρα, ακούω εσένα, σαν να άκουγα εκείνη. Και όλα αυτά που πίστευε τόσο πολύ δεν είχαν γίνει τότε. Και είχε πάθει, σκοτεινή νύχτα της ψυχής, είχε πάθει σοκ ότι ήταν μια ψευδαίσθηση. Είναι κάποιες ενέργειες, γιατί ξέρεις, μπορεί να είναι κάποιες ενέργειες που στέλνονται στη γη και θέλουν κάποιοι να τα πιστεύουν αυτά. Ξέρεις, όλο αυτό το σημείο που θα γίνει αυτό το flash μεταφέρεται. Όχι τώρα μετά, όχι τώρα μετά. Δεν έγινε τίποτα. Ποτέ. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι μια ψευδαίσθηση. Και αν θα γίνει, δεν θα το ξέρουμε καν εμείς. Πολλά άτομα που το πίστευαν πάρα πολύ χρειάστηκαν θεραπεία. Γιατί δεν ήταν πνευματικότητα, δεν ήταν αληθινό, αλλά ήταν τόσο
μπήκανε τόσο πολύ ενεργειακά σε αυτό που έχασαν τον εαυτό τους, έχασαν επαφή με την πραγματικότητα, με την πραγματική πραγματικότητα, όχι τη γήινη την πραγματικότητα, γιατί όπως σου είπα είμαστε πολυδιάστατα όντα, αλλά να υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στο σώμα, ανάμεσα στη ψυχή και όλες αυτές οι θεωρίες είναι πιο πολύ για το νου και για να προκαλούν τρόμο, να εκφοβίζουν τον κόσμο, ότι αν δεν αλλάξεις εσύ και αν δεν τρως τις συγκεκριμένες τροφές για να έχεις πιο ανάλαφρες δονήσεις, το σώμα σου δεν θα περάσει στην πέμπτη διάσταση και θα καείς στην κόλαση και θα μείνεις εδώ και θα το ακούω πολλά χρόνια. Και δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, πραγματικά. Ή αυτό τσιμπάμε και εγώ τσίμπησα, γιατί ήμουνα στην αρχή της πνευματικότητας, άρχισα να ψάχνω για απαντήσεις και τσίμπησα. Και εγώ, ότι εγώ πρέπει να δουλεύω με τις δίδυμες πρόγειες, πρέπει να τους σώσω, πρέπει να τους βοηθήσω να φτάσουν στην ένωση. Βλακίες. Ο καθένας έχει το δικό του σχέδιο της ψυχής και αν ακολουθήσει τη ψυχή του, τη διαίσθησή του, δεν χρειάζεται ούτε εμένα ούτε κανέναν. Δεν είμαστε εδώ να σώσουμε κάποιον. Αν μπορούμε να βοηθήσουμε σε κάποια φάση, αλλά ο καθένας κάνει τη δική του δουλειά, μόνος του και δεν μας χρειάζεται. Δεν μας χρειάζεται καθόλου. Και ο καθένας μας έχει επικοινωνία με την πηγή. Δεν χρειάζεται εμένα σαν Αλεξάνδρα να βοηθήσω κάποιον. Εγώ είμαι απλώς εργαλείο στα χέρια μιας υψηλότερης μορφής ενέργειας. Εγώ είμαι απλώς εργαλείο, τίποτα άλλο. Δηλαδή το κόβω το εγώ μου, το κόβω πολύ το εγώ μου. Δεν ξέρω αν με κατάλαβες, συγγνώμη που μιλάω έτσι, αλλά άναψαν πολλά κόκκινα λαμπάκια σε αυτή την ερώτηση. Δίδυμη φλόγα, πληροφορίες γύρω από αυτό το θέμα. Τι μπορούμε να μάθουμε σχετικά με αυτό? Εδώ άλλο κόκκινο φως πάλι, κόκκινο αμέσως. Κοίταξε να δεις. Αυτό το έχω πει σε πολλά βιντεάκια που... Ξέρεις, συγγνώμη που κάνω έτσι γρήγορες σκέψεις, αλλά βλέπω απαντήσεις σε αυτά που ήδη είχα ηχογραφήσει. Είναι ακριβώς το ίδιο, γιατί είχα κάνει άπειρα channeling για πολλά άτομα, πολλές δίδυμες φλόγες, υποτίθεται. Πολλές από αυτές δεν ήταν καν δίδυμες φλόγες. Έχω κάνει πολλά channeling, δεν τα έχω μεταφράσει στα ελληνικά, οπότε ξέρεις, έτσι ένα πακέτο πληροφοριών μου ήρθε που ήδη ξέρω. Είναι πολύ κακό να βάζουμε ετικέτα σε κάποιον. Είναι πολύ κακό γιατί εγκλωβιζόμαστε. Όταν ονομάζουμε κάποιον δίδυμη φλόγα, αμέσως στο μυαλό μας, επειδή είμαστε γήινα όντα, φωτεινά όντα, αλλά υπάρχει ο νους μας. Ο νους μας τι κάνει? Ο νους μας, όταν βάζουμε στο πρόσωπο ενός ανθρώπου την ετικέτα, την ονομασία η δίδυμη φλόγα, ο νους μας ήδη πλάθει μια συγκεκριμένη ιστορία. Και επειδή οι δίδυμες φλόγες τώρα είναι ένα μπαμ, έτσι έγινε μια έκρηξη αυτής της θεωρίας. Εγώ όταν άρχιζα ήταν λίγα άτομα, μετά ξαφνικά όλοι έχουν δίδυμες φλόγες. Και το πρώτο άτομο που συναντάς και γίνεται, ξέρεις, ενεργοποίηση και αρχίζουμε να νιώθουμε αγάπη, νομίζουμε ότι είναι η δίδυμη μας φλόγα, είναι πολύ μεγάλο λάθος. Η δίδυμη φλόγα καταρχάς έρχεται όταν δεν το περιμένουμε, ούτε καν μπορεί να ξέρουμε την ορολογία δίδυμη φλόγα. Και δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να αποδεχτούμε τον κάθε άνθρωπο που έρχεται στη ζωή μας. Όταν ψάχνουμε με το ζόρι τη δίδυμη μας φλόγα, τι μας λέει για εμάς. Δηλαδή, όταν έχω απέναντι μου έναν άνθρωπο που ψάχνει τη δίδυμη του φλόγα και θα κάνει τα πάντα για να βρει τη δίδυμη του φλόγα, η πρώτη πληροφορία που έρχεται πάντα, γιατί σου λέω έχω κάνει άπειρες συνεδρίες και μου ήρθε αμέσως το ίδιο πράγμα, αμέσως. Ότι κάνεις τα πάντα για να βρεις τον εαυτό σου. Τον εαυτό σου. Δεν τον έχεις βρει ακόμα τον εαυτό σου. Και ψάχνεις την ευτυχία έξω από τον εαυτό σου. Έξω.
θέλεις κάποιον να σε συμπληρώσει, να καλύψει τα κενά σου και να σου δώσει την αγάπη την οποία είτε δεν σου έδωσαν οι γονείς σου, είτε δεν μπορείς εσύ να δώσεις τον εαυτό σου. Οπότε το πρώτο κόκκινο φως είναι προσπαθώ να βρω τη δίδυμη φλόγα ή να ανακαλύψω ποια είναι η δίδυμη φλόγα, γιατί σίγουρα κάπου την έχω και σίγουρα αυτή θα μου φέρει την απόλυτη ευτυχία. Είναι πολύ μεγάλο λάθος και ακόμα και εγώ που εγώ συνάντησα τη δίδυμη μου φλόγα, σε καμιά περίπτωση δεν θέλω τώρα να την ονομάσω δίδυμη φλόγα. Ο δρόμος των δίδυμων φλογών είναι για να ανακαλύπτεις τον εαυτό σου και να γυρίσεις τον αληθινό σου εαυτό. Δεν είναι ρομαντική ιστορία. Δεν είναι ρομαντική ιστορία. Και αν σου πει κάποιος ότι ο στοχός των δίδυμων φλόγων είναι να ενωθούν και να γίνουν ζευγάρι, είναι μια μπούρδα. Μια μπούρδα. Μπορεί να γίνει αυτό. Μπορεί, αλλά μπορεί να γίνει σε 20 χρόνια. Θα κάθεσαι και θα περιμένεις 20 χρόνια. Όχι, θα ζήσεις τη ζωή σου. Γι' αυτό η πληροφορία για σένα είναι να αφήσεις αυτή την θεωρία στην άκρη, να το αφήσεις τελείως. Να μην βάζεις μεγάλο λάθος ετικέτες στους ανθρώπους, δηλαδή πόσες συνεδρίες άπειρες είχα με άτομα να νόμιζα ότι ο προηγούμενος ήταν η δίδυμη φλόγα, αλλά αυτός ο καινούρος σίγουρα είναι, γιατί νιώθω τόση αγάπη για αυτόν, σίγουρα είναι, είμαστε ίδιοι. Σκατά. Συγγνώμη που το λέω, σκατά. Και ο επόμενος πάλι θα είναι η δίδυμη φλόγα και ο επόμενος πάλι θα είναι η δίδυμη φλόγα ή μετά θα γυρίσουν στον πρώτο, όχι τελικά ο πρώτος ήταν. Όχι, δεν ψάχνουμε, είναι πάλι δείχνει ότι λειτουργείς από το νου και όχι από τη διαίσθηση, όχι από το τσάκρα της καρδιάς. Λειτουργείς από το νου. Ο νους θέλει να πλάθει ιστορίες. Ο νους θέλει να ξέρει τι θα συμβεί στο μέλλον. Ο νους θέλει να δίνει ονομασίες στα άτομα, στις σχέσεις. Ο νους τα θέλει. Η καρδιά δεν θέλει. Η καρδιά ξέρει. Η ψυχή δεν θέλει. Η ψυχή θα είναι εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα. Ποιος είναι στη ζωή μου? Δεν τον ονομάζω. Ποιος είναι παρόν στη ζωή μου? Τι μου δίνει αυτή η σχέση? Τι μαθαίνω από αυτόν? Το παίρνω. Σήμερα είναι στη ζωή μου, αύριο δεν είναι. Δεν προσπαθώ με το ζόρι να τον φέρω στη ζωή μου, επειδή τότε ήταν καλά, τώρα δεν είναι. Αποδέχομαι όλους τους ανθρώπους και νιώθω ανιδιοτελή αγάπη για όλους τους ανθρώπους, όχι για έναν μόνο. Γιατί πολλές θεωρίες για τις δίδυμες φλόγες λένε για την ανιδιοτελή αγάπη. Και όμως νιώθεις ανιδιοτελή αγάπη μόνο για την δίδυμη φλόγα και για όλους τους άλλους όχι. Πολύ μεγάλο λάθος. Έτσι δεν λειτουργεί η ψυχή. Γι' αυτό λέω, έτσι λειτουργεί ο νους. Εγώ είμαι ξεχωριστή επειδή έχω δίδυμη φλόγα. Ο νους θέλει να το κάνει αυτό. Η καρδιά λέει, αποδέχομαι τον άνθρωπο που είναι απέναντί μου, που ήρθε στη ζωή μου να μου δείξει κάποια πράγματα για μένα και είμαι ευγνώμων για όσο μείνει στη ζωή μου. Αν θέλει να φύγει, θα είναι ελεύθερος. Και όποιοι άλλοι έρθουν στη ζωή μου, είμαι ευγνώμων για αυτά που μου δείχνουν πάλι για τον εαυτό μου, για αυτά που φέρνουν στη ζωή μου. Και ό,τι είναι στο σχέδιο της ψυχής μου θα γίνει τη σωστή στιγμή. Έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στο σύμπαν, στη ψυχή μου, στο σχέδιο της ψυχής μου που επέλεξε η ίδια η ψυχή μου και ακολουθώ ό,τι είναι να μου φέρει η ζωή είναι καλό. Αυτό είναι. Δεν ψάχνεις με το ζόρι τη δίδυμη σου φλόγα. Ούτε βάζεις ταμπέλες στους άλλους. Συγγνώμη που δεν μετάφρασα όλα αυτά τα βιντεάκια που έκανα, γιατί ίσως δεν θα έκανα αυτή την ερώτηση, αλλά είχα άπειρες συνεδρίες και πάντα ήταν ίδια η απάντηση. Μην ονομάζεις κανέναν τη δίδυμη σου φλόγα. Ποτέ. Και να νιώθεις ανιδιότελη αγάπη για όλους και ευγνωμοσύνη για όλους όσοι έρχονται στη ζωή σου. Για όλους. Και ό,τι είναι να συμβεί θα συμβεί τη σωστή στιγμή. Δεν χρειάζεται να το χειραγωγήσεις, δεν χρειάζεται να το ονομάσεις. Ο νους θέλει να τα καταλάβει όλα και να δώσει ονομασίες, να δει τι θα γίνει στο μέλλον. Κατάλαβες, αυτή δεν είναι πνευματικότητα. Πρόσεχε. Το μαθαίνεις ακόμα, αλλά πρόσεχε. Θέλει, ξέρεις,
Οι ερωτήσεις που θα έπρεπε να κάνεις για τον εαυτό σου θα έπρεπε να είναι πιο γιωμένες, τύπου τι αλλαγές πρέπει να κάνω στη ζωή μου για να είμαι πιο κοντά στον εαυτό μου, τι θέλει η ψυχή μου να κάνω τώρα, τι χρειάζεται το σώμα μου, τι χρειάζεται η ψυχή μου, τι ταλέντα έχω που πρέπει να ασχοληθώ για να χαμογελάσει η ψυχή μου, για να είμαι καλά, να είμαι ευτυχισμένη. Τι ήθελε η ψυχή μου να ζήσει σε αυτή τη γήινη διάσταση, το εδώ και τώρα, και αποφάσισε να είναι εδώ. Άσε τη πνευματικότητα και τα φλάς και ξέρω εγώ, άστα, αυτά είναι άχρηστα. Το εδώ και τώρα. Τι όμορφο μπορείς να κάνεις στη ζωή σου, κατάλαβες? Δηλαδή, οι ερωτήσεις σου δείχνουν ότι είσαι πολύ στο νου. Πολύ στο νου, αλλά δεν είναι κακό, δεν κρίνει κανένας. Δεν κρίνει κανένας. Και ειδικά ο ανέτορος αυτός, ποτέ. Αλλά δείχνει ακόμα την πορεία, τη δουλειά την εσωτερική που πρέπει να κάνεις με τον εαυτό σου, κατάλαβες? Και επικεντρώσου πιο πολύ στο εδώ και τώρα, πιο πολύ να γιωθείς, να αναζήσεις αυτή τη ζωή, για κάποιο λόγο είσαι εδώ, να τη ζήσεις. Συγγνώμη, μπορεί να σε απογοήτευσε αυτό το channeling, αλλά και αυτές τις ερωτήσεις που κάνεις μπορεί να βρεις την απάντηση αργότερα και μόνη σου, αλλά όχι ακόμα, δηλαδή δεν θα σου κάνει κακό, γιατί θα φύγεις πάλι από το εδώ και τώρα. Για σένα το θεραπευτικό είναι για να γιωθείς. Τι θέλει η ψυχή μου αυτή τη στιγμή, τι ανάγκη έχει η ψυχή μου αυτή τη στιγμή, το σώμα μου τι ανάγκη έχει, στη ζωή μου, στο εδώ και τώρα, πού κουτσένω, πού πρέπει να επικεντρωθώ, ποιους τομείς της ζωής μου πρέπει να θεραπεύσω. Τώρα τι ήμουνα στην προηγούμενη ζωή και τι θα γίνω στο μέλλον, χεστήκαμε στο εδώ και τώρα. Πόσες ερωτήσεις έκανες για το εδώ και τώρα? Εκτός από την υγεία, που πάλι δεν ήταν για την υγεία, ήταν πιο πολύ για το ενεργειακό, που το εξήγησα, έτσι, για να είναι καλά το ενεργειακό σου πεδίο πρέπει να είναι καλά και το σώμα. Δηλαδή μπορείς να στέλνεις ενέργεια και να θεραπεύεις τον άλλον, αν ο άλλος θα τρώει σκουπίδια, δεν μπορείς να τον βοηθήσεις. Όση θεραπεία και να στείλεις, δηλαδή αυτά πάνε μαζί. Γι' αυτό κάνε γερά θεμέλια, μάθε πιο πρώτα για τα θεμέλια τα δικά σου, γύρωση, πολύ γύρωση στη γήινη πραγματικότητα. Και ταυτόχρονα θα ανακαλύπτεις και τα δικά σου κομμάτια που είναι τώρα σε άλλες διαστάσεις, σε πολυδιάστατο. Κατάλαβες, δηλαδή λίγο, εντάξει, θέλει λίγο να τα τακτοποιήσεις στο μυαλό σου, λίγο. Και οι ερωτήσεις πιο πολύ να κάνουν με το εδώ και τώρα. Καταλάβες, και όσο επικεντρώνεσαι στο εδώ και τώρα, τόσο πιο πολύ και ανοίγει και η συνείδησή σου, γιατί είναι ταντρική ζωή, είναι διαλογιστικός ο τρόπος που ζεις. Θα θυμάσαι αυτόν τον Γερονδάκο. Είναι πολύ πιο πνευματικός από τους άλλους που χτυπιούνται και τρέχουν σε σεμινάρια, retreat και στις εκκλησίες. Αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ γιωμένος, ξέρει ποιος είναι, ξέρει τις δυνατότητες του, τα ελαττώματά του, τα αποδέχεται όμως και είναι πολύ, πάει με το ρυθμό της φύσης και είναι πολύ συνδεδεμένος με τη φύση, με τη πηγή, παρόλο που μπορεί να μην το ξέρει καν, αλλά είναι, πραγματικά είναι. Δεν είναι στο νου, αυτή η ψευδοπνευματικότητα είναι πολύ στο νου. Αυτός ο άνθρωπος είναι στο σώμα του. Είναι παρόν, μπορεί ο νους του να είναι άδειος. Απλώς να κοιτάει τη φύση και να νιώθει την ενέργεια, νιώθει τη γαλήνη μέσα του, την ηρεμία. Η αληθινή πνευματικότητα είναι ηρεμία μέσα μας, να ξέρεις. Ηρεμία μέσα μας. Αποδοχή. Και ανιδιοτελή αγάπη για όλους, όχι μόνο για τη δίδυμη φλόγα, για όλους. Και όχι διαχωρισμός για αστάρσεις και ξέρω εγώ τι άλλο. Είμαστε όλοι από την ίδια πηγή, από την ίδια φουσκάλα φωτός. Είμαστε φτιαγμένοι από το ίδιο υλικό. Άσχετα το πού θα αποφασίσει να ενσαρκωθεί η ψυχή μας, σε ποια διάσταση, πιο πυκνή, πιο ανάλαφρη. Είναι οι δικές μας αποφάσεις, είναι οι αποφάσεις της πηγής, της ίδιας της πηγής να το βιώσει αυτό. Δεν είμαστε εμείς για να κρίνουμε τι αποφασίζει η πηγή, κατάλαβες? Ένιωσα ότι πρέπει να σου το πω αυτό. Αυτό που σου είπα
είναι αυτό που χρειάζεσαι, αυτό θέλει η ψυχή σου αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η καθοδήγηση του ανώτερου σου αυτού, γιατί μπορεί να χαθείς. Σε αυτή τη ψευδοπνευματικότητα μπορεί να χαθείς, μπορεί να χάσεις τον εαυτό σου. Προσοχή, πολύ προσοχή σε αυτό. Αλλά θα αντιδράσεις, μπορεί και θα αντιδράσεις, και εγώ αντιδρούσα πριν 6-7 χρόνια. Αντιδρούσα, όχι, μόνο εγώ ξέρω την αλήθεια. Όχι. Και αυτό το flash ειδικά σου λέω, το ακούω χρόνια, προσοχή, μεγάλη προσοχή. Δεν έγινε ποτέ. Ή αν έγινε δεν το ξέραμε καν. Γιατί δεν έχει σημασία. Ξέρεις, κάποιες φορές αλλάζουν οι ενέργειες. Δηλαδή μπορεί να νιώθεις ξαφνικά ότι από τη μια στιγμή στην άλλη άλλαξε η ενέργεια. Με κάτι έγινε. Αλλά ο νους σου δεν χρειάζεται να ξέρει ακριβώς τι έγινε. Να ξέρεις ότι το σύμπαν είναι ρυθμισμένο όπως πρέπει και όλα συμβαίνουν όπως πρέπει και τη σωστή στιγμή. Δεν χρειάζεται εσύ να κάνεις κάτι. Εσύ απλώς να είσαι ο αυτός σου. Να είσαι ο αυτός σου. Και ανακάλυψε ποια είσαι σε αυτή τη ζωή, ποια ταλέντα έχεις, τι μπορείς να προσφέρεις σε αυτή τη γήινη πραγματικότητα. Κατάλαβες. Αυτό είναι σημαντικό. Αυτό είναι σημαντικό. Αν ήταν να ανακαλύπτεις άλλες διαστάσεις, θα ήσουν σε άλλες διαστάσεις, δεν θα ήσουν εδώ. Αυτό είναι το δώρο σου, να είσαι εδώ και τώρα. Να το ανακαλύψεις. Εντάξει. Αυτά, νομίζω ότι δεν θέλω να πω άλλα, γιατί είπα πολλά. Νομίζω ότι θα σου πέσει βαρύ λίγο. Αλλά πραγματικά με όλο μου τον αυτό νιώθω ότι αυτό έπρεπε να ακούσεις αυτή τη στιγμή. Ίσως λίγο έτσι κρύο νεράκι σου έριξα στο κεφάλι, αλλά είμαστε όλοι ένα, δεν είμαστε καλύτεροι και χειρότεροι. Είναι παγίδες που πέφτουν. Και ίσως θα έπρεπε να την δημοσιεύσω αυτό το channel στο κανάλι μου για να το ακούσουν πολύ ή να κάνω κάποιο βιντεάκι σχετικά με αυτό. Ωραία, ευχαριστώ πολύ τον ανώτερο σου αυτό και τον δικό μου ανώτερο αυτό.